Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Μαζί με αυτόν τον άνθρωπο που σας χίλιες εγγραφές ήδη σαν το 10ο. Ναι. Γεια σας. Το Νικοζέλα εδώ. Σήμερα θα παίξουμε NBA για πρώτη φορά σε βίντεο. Μαζί με τον Captain Godzilla και τον Ντάριο. Τι φάση. Ο πάνω αριστερά. Ντάριο πήγαινε δεξιά. Εγώ είμαι εντάξει, εδώ πέρα είναι ο Ντάριο μαζί μου. Εντάξει. Λοιπόν παίρνω... Λέει και εγώ. Το κλειδώνω. Έλα, κάτω. Όχι, δεξιά. Βάλ' το δεξιά. Ρε. Αλλά. Αν έχει το τέτοιο. Α, ναι. Πήγαινε σε αριστερά. Ωραία, πάω αριστερά. Ποιος το έκανε! Εγώ δεν ξέρω να παίζω. Χεστήκαμε. Δεν ξέρεις να παίζεις. Ναι. Λέγες, εγώ έτοιμος. Παιδιά μου σαν να το εξηγήσω τα κουμπιά. Εσύ τα θυμάσαι εδώ Γιώργο. Ναι. Λοιπόν πάμε. Πάμε. Είμαι μόνος μου, είναι αυτοί οι δύο μαζί. Επειδή είμαι Lakers, LeBron James μέσα στα Ρε, ζεστάνια. εγώ δεν ξέρω να παίζω και με βάζετε κιόλας. Χεστήκαμε. Σε βίντεο παίζεις, αγόρι μου. Σε βίντεο, ναι. Δεν θα σου δώσω ποτέ πάσα να ξέρεις. Πού είσαι? Πού είναι ο αγόρις? Θύμισε μου πως αλλάζω Ναι. παίχτη. Με το πατάς στο R1 και σου δείχνει πάνω από τους παίκτες σου τα κουμπιά. Ωμα. Και πρέπει να πατήσεις το κουμπί που έχει ο παίκτης που θέλεις. Όχι ρε, πουστή. Εγώ το έχω. Δώσε πάσα. Μπράβο. Ρο. Έξω. Ρε, εγώ δεν πάτησα. Εγώ πάτησα για σούτ, ρε. Άμα λέγεται βγήκες. στο μπάσκετ, είμαι άσχετος στο μπάσκετ, αλλά τέλος Γιατί πάντων. εγώ ξέρω από μπάσκετ, αγόρι μου, σε παρακαλώ πολύ. Εγώ Άμα. μόνο NBA ξέρω να παίζω. Όχι ρε, έφυγε. Έλα. Τι? Πηδάμε με το τετράγωνο. Όχι, με το τρίγωνο. Τι ήταν αυτό? Με το τρίγωνο πηδάμε. Ναι. Οκ. Θα φέρεις. Πάρε. Γιατί βγαίνει, ρε. Γιατί βγήκε? Γιατί Δεν πάτησες για σουτ. Ναι, Πώς βγήκε ρε μπρο? δεν ξέρω. Απλά δεν είχε την όρεξη ρε παιδιά, ή Μάρτον κι εσείς. Όχι ρε. Τι έγινε? Τι έγινε. Απλά το βάλω. Χέτσοκ. Ντάριο, παίρνω τη σέντρα. Πάρε. Φου. Το έβαλες. Έλα, τι μας είπες? Μπρο. Εγώ δεν ξέρω. Ναι. The fuck is that? Ναι. Πώς βγήκε? Απλά βγήκε αγόρι. Μπρο, κοίτα λίγο πώς είναι αυτός. Τα έχεις πρόβλημα ρε. Ρατσιστή. Εγώ δεν ξέρω. Όπα ρε, τι κάνω? Το πετάς. Και το πιάνεις μετά. Εγώ δεν ξέρω που πήγα. Έχω μπερδευτεί. Ντάριο, γιατί γελάς συνέχεια, ρε. Ρε μπρο, έχω μπερδευτεί. Κι αυτό γελάς. Όχι. Τότε γιατί τότε γελάς. γιατί Για τον εαυτό μου. Δεν παίρνω τη σέντρα, ρε. Μπράβο. Ρε, εγώ δεν παίζω όλο με τον Ντάριο. Τι έκανα? Τι έκανε, ρε. Τι έκανε. Τι να έκανες, έχω Δεν απορία. με βγάζετε. Σου λέω τώρα που θα σε βάλουμε, αλλά τέλος πάντων. Γιατί με βάλατε εγώ αυτή που με βάλατε? Μην τα λες αυτά όλο βίντεο. Εγώ δεν ξαναμπαίνω στο βίντεο, δεν ξέρεις. Οκ, Δεν θέλω να ξαναμπω. Δεχόμαστε. δεχόμαστε και χαιρόμαστε κιόλας. Πώς κάνω. Γαμώ το ρε φίλε, πώς γίνεται να το όλους Δεν αυτό. το έβαλε. Όχι ρε, το έβαλε απλά, δεν το είδες. Το έβαλα και μέτρηση για 10, ναι. Μέσα. Είχε. Τι λες ρε, μένα. Φέρε, Πού είμαι, ποιος είμαι εγώ. πάρε. Ποιος Εδώ, είναι εδώ, εγώ? εδώ. Ήρεμα. Θα το βάλω. Το βάλω. Όχι, ρε, δεν το φάω. έβαλε, το έχασε. Μπρο. Ντάριο, θες να βγεις. Ναι. Όχι. Δεν θέλεις. Φέρε πάσα. Δεν ξέρει πώς κάνει μπας. Out. Ω, το βάλαμε. Το έβαλε.
Το βάλαμε όλοι. Ομάδα είναι. Ναι. Ομάδα κιόλας βοηθάει. Όχι. Ναι. Ντάριο, το ξέρεις ότι πρέπει να περάσει στη σέντρα. Έλα. Έλα, κάνε κάτι. Τι Έξω. Εσύ έβαλε. Εσύ έβαλες. Τι φάουλ είναι. Τι φάουλο. να βγω. Τώρα. Να βγεις, Ντάριο. Πώς γίνεται. Παιδιά, περιμένετε λίγο. Πάμε. Και βγήκε Ντάριο. Ναι, πάμε. Όπα να το στο κινητό μου. Φάουλ. Με κύκλο. Όχι. Με τι. Πώς κάνουμε στο τρέ. Ένα. Προχώρησε την Όχι ρε μόνο. Φάουλ. Πάρε να με κάνει και μέσα. Έξω. Φάουλ. Αυτό, χαστό. Το χαστό. Πού βάλω. Unbelievable BA the way he started off his career. You felt like there was to his improvement. That hasn't been the case. Just a strong work ethic and desire to do every day that he's in the gym. Ναι. Now from the mid-range, LeBron's going to take whatever the defense gives him. Όχι ρε φίλε. Rebound by the Lakers. Όχι. Όχι ρε μόνο. Off the mark. That mid-range game usually pretty much on the money. Maybe the timing just a little bit off on that one. Μέσα. Έλα ρε μπρο. Τι έπαθες. Ναι. Τρόμαξα για λίγο. Makes it look easy. AD up on the rim. Here's Lillard. No points yet. Μέσα. Έξω. And Reeves pulls it down. The Lakers in the lead. And James puts Μέσα. the three. Όχι. Δεν πήγε. Τι. Δεν το φύγανε. Όμως μπήκε. Ναι, γιατί δεν κατάλαβα τι. Το τρίποντο δεν πήγε. Άλλο αυτό. Φάουλ. Μπρο, εντάξει, μπρο, τσιλ. Στο ποδόσφαιρο γίνεται χειρότερα, ρε, μπρο. Στο μπάσκετ έχει άλλους κανονισμούς όμως. Α. Τι φάουλ, αυτό είναι φάουλ. Στο μπάσκετ ναι. Τα fuck is that. Όχι γάμο το LeBron James στο μαύρο. Όχι ρατσισμός. Family friendly μόνο. Ευχαριστώ για την assist. Πάμε, παιδιά, το έχουμε. Όχι, ρε, εντάξει, δεν πειράζει. Έχουμε ακόμα πάρα πολύ. Ναι. Τι ωραία λέει, γιατί θα φύγεις όμως. Τι ώρα είναι. Ντάριο, τι ώρα είναι. 6 και 46. Εντάξει. Καλά, αυτό μπορείς να το δεις από το κινητό σου αντί για το ρολόι σου, αλλά τέλος πάντων. Όχι, ρε, μπράβο. Άι! Τι έγινε μόλις τώρα. Τι, Το είδες. όχι. Πήγε να κάνω κάρφωμα και κούμπησε την μπάλα στο χέρι σου και μπήκε. Μέσα. Ω, ουα! Ουα, ουα. What the fuck is that? What the fuck is that? Ada kuba. Ay. Έξω. Ναι. Έξω είπα. Ήθελα να φύγει. Δεν το είπα, δεν σου είπα να φύγεις ρε. Παρακολουθείς, φτάρισα. Μέσα. Εντάξει, αυτό δεν χάνεται.
Με ρωτούν. Τι έκανε, τι έκανε. Defense producing easy looks that just helps you conserve some energy for late game. Έξω. Here's Lillard. Rebound, the Lakers. Μέσα. Ζωής Γκαντέμις. Γκαντέμορα. Έξω. Έξω. Κάρα έξω. Μέσα. Δεν θα με κατεμοιάσεις αγόρι μου. Είναι το πιο βαρετό βίντεο της ζωής σου αυτό. Τι. Είναι το πιο βαρετό βίντεο που έχω συμμετέχει στη ζωή μου. Γιατί. Πολύ ησυχία ρε παιδιά. Καλά. Μέσα. Όχι. Ναι. Αλλά. Είμαι. Real close, and I'm sure Άντε ρε. he might time that a little bit better. Και γι' αυτό δεν τον είδα. Now here's Davis. Μέσα. Points now. I think it's natural. Καμώ το. Όντως μέσα. Κάμε ρε. Παίζει, δεν ξέρω, είναι πολύ... Ναι. Είναι πολύ ησυχία σε αυτό το βίντεο μάγκες, δεν ξέρω για τι φάση. One team play hard. Μέσα. Μέσα, φίλε. Όντως μέσα. Έχω χάσει 500.000 τρίπον. Φαντάζομαι μόλις είπες ότι έχεις χάσει 500 τρίποτα στο να βάζα εγώ το ένα τρίποντο. Μέσα, έξω. Αυτό. Παιδιά, να τα αφήσω καλύτερα τα τρίποντα. Μέσα, ρε φίλε. Δίποντο όμως. Τρίποντα ήταν. Δίποντο. Επειδή κατά λάθος είχα μπει μέσα. Σε περίοδο που δεν ακούστηκε. Όχι ρε παιδί. Εντάξει, για την ώρα είναι ένα ωραίο σκορ. Για την ώρα εσύ πρέπει να αγχώνεσαι. Γιατί δηλαδή για σκόρ στην τέτοια ώρα που έχουμε ακόμα πάρα πολύ χρόνο. Έξτρα άμα ήσουν 80, μην αγχωνόσουμε. Όχι ρε, μπράβο. Οκ, οκ. Φάου. Δεν έχεις τώρα λογικό. Μέσα. Τρίποντο. Φίλε, δεν είσαι με τα τρίποντα. Τα τρίποντα σε έχω σκοτώσει. Δεν θα έλεγα αυτό. Τα φάγες δεν. Out. Μέσα. Φίλε! Πάλι ο Γκαντέμι. Εγώ. Μέσα! Α, Γκαντέμι! Γκαντέμορα! Εντάξει, σε περνάει για 10. Δεν κάνω πολύ μικρή διαφορά στο μπάσκετ. Μας πήγα να κουδίψω. Μέσα. Ρε φίλε! Πώς γίνεται! Πώς γίνεται! Μπρο, πώς γίνεται! Μέσα. Μπρο, σε Γκαντέμορα! Σε Γκαντέμις. Γκαντέμορα. Όχι! Ναι! Ωραία φίλε. Πέρασε το πρώτο δεκάλεπτο. Εντάξει, πάμε, πατέχει. Χι. Σκοτάδι. Πατέχει. Τι έπαθες καλά. Alright, guys, what do you think about the offensive approach we've seen so far for Los Angeles? Well, we're in the era of the three-point basket. So if you want to win games with Οπα, ο Ντέιβις τι κάνει εκεί. Αυτό. Ουου, έλια! Αυτό λέω κι εγώ ρε, 36 ρε. Δεν φωνάζουμε, κλάνουμε. Γαμώ την... Αχ, πώς μου αρέσουν τα τρίποντα σήμερα.
Τόσο πολύ δεν το ήξερα. Πάρα πολύ Ντάριο μην αυτός. Αλλά αγόρι μου. Εγώ έχω τα δίποτα στα τρίποτα. Μέσα. Μπρο, πώς γίνεται να βάζεις κάθε τρίποδο που υπάρχει. Κατέληξε για 80 νομίζω πριν. Ναι. Ναι. Αυτό έλεγα. Okay. Τρίποντο λέγαμε. Για τρίποτα λέγαμε. Αχα. Τρίποντο. Τρίποντο δεν έφερες. Τρίποντο σου έδωσα. Sorry κιόλας. Εγώ κάνω κάτι λάθος. Δεν το ξέρω. Δεν με τις διαφημίσεις, δεν τις λέω. Έλα ρε φίλε, γιατί! Οχ, προπήχε. Τι μιλάς και σε αγόρι μου. Οχ, προπήχε. Δεν το είχα σπρίσει. Θα πρέπει να το σπρίσει για να δω. Πώς είχε βάλα 12. Δεύτερο. 12. Πώς είχε βάλα δίποντο. Όντως μετά. Η πλάκα είναι ότι μετά από τόση ώρα άρχισες να βάζεις τίποτα και εγώ τρίποντα. Όντως. Σε περνάω για 100 πρώτους. Για πόσους. Άι! Αου. Μέσα. Χαμώ του Γκαντέμι. Παλιό Γκαντέμι. Γκαντέμορα. Μέσα. Γκαντέμι! Γκαντέμορας. Μέσα ρε. Out. Out. Κοίτα. Τα περισσότερα μπορώ να δω όμορφα που θα σου πω. Κάνω τρίποδο μέσα. Εντάξει, αυτό φάνηκε. 50. 50 χρονών είσαι γέρο. Τι! Τουλάχιστον έχουμε βγάλει. Τουλάχιστον εννοούσα έχω πολλές εγγραφές. Μέσα. Δίποντο όμως. Τρίποδο ήταν. Δίποντο το όμως. Τι. Ναι. Ναι, αυτό μ' άρεσε, αυτό μ' άρεσε. Μ' άρεσε αυτό. Οκ, πάμε λίγο για δίποντο. Κάτι εύκολο. Μόνο δεν πρώτα κάνει αυτά 3 φορές. Αφού είναι ψηλός. Κοίτα τι Και ψηλός και κάτι άλλο. Τι. Out. Να σου πω off video. Off camera φυσικά. Μέσα. Τα προβλέπω. Τα προβλέπω. Να σου πω και τι άλλο είναι. Τι. Αυτό το χρώμα. Οκ. Ή πας. Το shoot που βάλω. Μέσα. Αγιάου. Σου είπα τα προβλέπω. Τα Άσε ρε που τα προβλέπω. βλέπεις. Τα προβλέπω ρε. Out είναι. Είδες που τα προβλέπω. Κοίτα εντάξει αυτό δεν ήταν καλό να λέμε την αλήθεια. Αυτό είναι μέσα. Άρα παρά το μέσα. Έλα ρε φίλε. Ρε. Μπρο, είσαι ηλίθιο. Όχι εννοούσα είσαι ο καλύτερος. Όχι μαλάκας. Πάμε για δίποτα λίγο να ανεβαίνουμε γρήγορα. Πάνω από 2 χέρια πέρασε την μπάλα. Οκ. Η μπάλα πέρασε από 2 χέρια. Δίποντο, Out. Δίποντο. Κουμπάρε. Μέσα. Εντάξει, δεν θα άντρεχα και φάουλ και τρίποντο. Εντάξει, 3 πόντους έχεις να βάλεις τώρα. Τι. 3 βολές είναι. Ή 2 βολές. Δεν ξέρω. 3 βολές νομίζω. Τι. Ναι, 3 βολές ήταν, αλλά κάτι έγινε. Έξω. Έλα ρε Λεμπρόν είσαι ηλίθιος. Έλα ρε Λεμπρόν. Λεμπρόν, έλα ρε Λεμπρόν. Μέσα. 60. Χρονών. Τι. Τίποτα. Τι είπες για τον παίχτη μου του. Το καλύτερο.
Κοίτα, μηνωστικούλα, κοίτα. Κοίτα τριποντάρα, τριποντάρικο. Ναι, ναι. Γεια. Θα μπαινε. Μπρο, είσαι πολύ περίεργος. Πού θα έπαιρνε. Κάπου, αγόρι μου. Α, κάπου. Δεν είχαν γέρες η Μέση. Και μετά λες για μένα, για τον Λεμπρό μου λες μετά. Δεν είπα για το λεμπρό σου. Είχες πει μετά, πριν. Μπρο, πως πέρασε από 3 ψηλούς το χέρι του. Είναι πιο ψηλός. Μπρο, το χέρι του πέρασε από 3 πανύψηλους άντρες. Τι να κάνουμε, είναι πιο ψηλός. Τι μπήκε! Λάρε, δεν το είχα δει αυτό. Δεν τα είχαμε αυτά. Μας πέρασες για αρχάριους. Ναι. Μεν, δεν είμαστε. Είμαστε μπίσλοι. Wow! What the fuck is that? Μέσα, Out. μέσα. Όχι! Όχι! Ναι. Μου ξέρω το βίντεο έχω λέει. Άια! Τι είπε? Σούζα. Εγώ άκουσα ποιος σε βαράει. Σούσα. Έλα ρε, κάνε τον τρίποντο να σε δω. Το έχεις. Τι να έχω? Τρίποντο ρε. Δεν το βάλεις. Έλα, γιατί δεν το... Δεν του το Έτσι, βάλεις έτσι. μέσα ρε μπρο. Όπα. Μέσα. Είσαι καντέμις. Τελείωνε ρε μπρο. Broke, broke. Broke, είσαι εσύ broke. Μέσα. Out. Μέσα. Τι τρίπ. 10 πόντους, ωραία, πάμε. Οκ, μπράβο. Μπρο, γιατί τρέχω που μόνο. Ναι! Ναι, Ία. Είσαι περίεργος. Δία. Ία. Άια. Α, Μπρο, δεν αλλάζει παίχτες όπως μου είπες. αλλάζει. Δεν αλλάζει. Πατάω αυτά που πρέπει και δεν μπαίνουν. Τι πατάς? Αυτό που μου είπες. Πρέπει να μην έχεις την μπάλα για να δουλέψεις. Ναι, δεν την έχω. Πατάς στο αρένα. Δεν Μέσα. θυμάμαι. Ρε, μπρο, τελειώνε με την κατεμιά σου. Out. Μέσα. Άια. Άια. Ε, Γρήγορα, να τα αλλάξουμε. Αν το αλλάξουμε, εσύ θα το βάλεις, όχι εγώ. Πήγαινε τώρα να το βάλεις να τα αλλάξουμε αυτό. Δεν μπορώ να το βλέπω, δεν μπορώ να το βλέπω, δεν μπορώ να το βλέπω. Δεν μπορώ να το βλέπω. Μην αγχώνεις. Ωραία. Πάμε να γίνει 72. Άσε με να το βάλω και οκ. Μπας καλύτερα, στο βλέπω. Ας το βλέπεις, ας το βλέπεις. Έλα, ρίξε το τρίποντο. Οκ! Οκ. Γαμώ τη μάνα του, τη μαύρη. Την νεκρή του πουτάνα. Έλα ρε μέσα γαμώ τη μάνα του. Δεν ήθελες το άλλαξε, 72. Είπες 72 το έκανε. Μπρο, κάνε κανένα κάτι. Για να Out. Out. Εντάξει, σε καθένα το. Εντάξει, θα σου φύγω. Αχ. Κακούλη. Όπα. Καρκαλέτσι. Μέσα. Out. Μέσα. Μπρο, τι γελάς ρε μπρο. Μέσα μου. Μέσα του. Τι μέσα σου ρε. Τι είσαι κορίτσι. Θυμηθήκα το βίντεο του μάνα. Όσοι βλέπουν το βίντεο είναι καημένοι. Γιατί το έφασε. Ναι, όχι. Όχι. Εγώ είσαι περίεργος. Έλα τώρα, stop. Έλα ρε μπρο, πρέπει να χεστώ να πάω πίσω. Τι ακούω ρε μπρο προνιάτικα. Προγιάτικα. Ποιο μιλάς. Στο
Έλα μπρο με το που ξεκινήσαμε. Εδώ ξεκίνησε το βίντεο τρίποντο έτσι. Να, φαίνεται. 59, γιατί έχεις σκορ 59. Θέλω άλλα 10. Να φτάσω τον αγαπημένο σου αριθμό. Τι! 6-7. Κουράει το 667. 59. Αυτό. Πρέπει να τύχει 6-7. Τι πρέπει... Μέσα ρε φίλε. Όντως. Μέσα. Μέσα. Δεν ξέρω, κάτι έχω πάθει και τώρα βάζω μονάχα δίποτα. Κι εγώ. Μέσα. Σε εντάξει, πάντα έβαλες δίποτα. Άλλο αυτό. Άλλο αυτό. Άμα τι... Ναι ρε μπρο, και είναι πανεύκολο και το έχασες ρε. Πόσο μαύρο την έχεις. Πάνε. Μπρο, άστο. Εμπρό μου, τι λέει. Έλα εδώ να Αχ! Όχι ρε μπρο. Έχασα τη δουλειά μου. Εγώ είμαι ψηφοφόρος. Τι! Θα φάνε copyright bro, chill. Οκ μπρο. Chill μπρο εσύ. Τι σου κάνω. Τι! Ναι ρε μπρο, τι σου παίξε εκεί. Μπρο δεν έχω σφαίρες. Σου πω τι μου παίξει. Πού υπάρχει ένα πιτσαδωράκι. Στο δωράκι. Εγώ το έβαλα ρε. Εγώ Τι εσύ το βάλες ρε, εγώ το βάλα. Έλα στον κόλλ ήταν. Τι λέει ρε, όντως δεν το Εγώ ακούμπησα. Άσε ρε πως Ακούμπησες? εσύ Μπρο είναι μεγάλη μπάλα, εσύ το ακούμπησα. Τι. What? Τι λέτε ρε. Θέλω... Μεγάλη μπάλα. Πού κολλάει η μπάλα. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε μια Έχασε. like. 79-62 παιδιά τα λέμε. Και Έλεξε τα λέμε το. στο Bye. επόμενο βίντεο.